Ευλογητός ο Θεός ημών πάντοτε νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Δεύτε προσκυνήσουμε και προσπέσουμε το Βασίλειμον Θεό. Δεύτε προσκυνήσουμε και προσπέσουμε Χριστό το Βασίλειμον Θεό. Δεύτε προσκυνήσουμε και προσπέσουμε αυτό Χριστό το Βασιλεί και Θεό ημών. Ευλόγη η ψυχή μου τον Κύριον, Κύριο Θεός μεγαλύτερη σφόδρα. Εξομολόγηση και μεγαλοπρέπεια ενεδίσω, αναβαλόμενος φως ο σημάτιον. Εκτείνων των ουρανών ο σιδέρινος, στεγάζος νενίδα εις τε υπερό αυτού. Ότι θείς νεύθυνε επίβασιν αυτού, ο περιπατών επιτερίγων ανέμων, ο ποιών τους αγγέλους αυτού πνεύματα και τους λειτουργούς αυτού πυρός φλόγα. Ο θεμελιών την γη και την ασφάλεια αυτής, ου κληθήσετε εις τον αιώνα του αιώνος. Άβυσσος ο σημάτιον το περιβόλων αυτού επί των ωραίων στήσονται ύδατα, από επιτιμήσεώς σου φεύξονται, από φωνής βροντής σου δηλιάσουσιν. Αναβαίνουν στην όρη και καταβαίνουν στις παιδεία εις των τόπων ον εθεμελίωσης αυτά. Όριον έθου παρελεύσονται δε επιστρέψει καλύψει την γη. Το ξαποστέλων πηγάς εμφάραξιν, αναμέσω των ωραίων διελεύσονται ύδατα. Ότι ούσι πάτα θηρία του αγρού, προσδέξονται όν αγρείς δίψαν αυτών. Επ' αυτά τα πετεινά του ουρανού κατασκηνώσει, εκ μέσω των πετρών δώσει φωνήν. Ότι ζων όροι εκ των υπερών αυτού από καρπτών έργων σκορτασίστε η γη. Ο εξανατέλων χόρτων τη τίνεση και χλώην τη δουλειά των ανθρώπων, του εξαγαγινάρτων εκ τη γη. Και είναι σε φρένη καρδίαν ανθρώπου, του ηλερίνε πρόσωπον ελαίο και άρτος καρδίαν ανθρώπου στηρίζει. Χορτασίσονται τα ξύλα του πεδίου, εκέντρη του Λιβάνου αν σε φύτευσας. Εκεί στρουθία ενός εύσωση, του Ερωδιού η κατοικία εγείται αυτών. Όρητε υψηλάτες ελάφης, πέτρα καταφυγή της λαγωής. Επίσης Ελλήνης καιρούς, ο ήλιος έγνων την δύσιν αυτού. Έθους σκότος και γέννητο νύξ, εν αυτοί διελεύσονται πάντα τα θηρία του δρυμού. Σκημιοριόμενοι του αρπάσε και ζητήσε παρά το Θεοβρόσιν αυτής. Ανέτειλεν ο ήλιος σε συνήθισαν και σας μάνδρας αυτών κοιτασίσονται. Εξελεύσετε άνθρωπος επί το έργον αυτού και επί την εργασία αυτού έως εσπέρας. Όσε μεγαλύνθη τα έργα σου, Κύριε, πάντα εν σοφία επίησας, επληρώθη η γη της στήσεώς σου. Αυτή η θάλασσα η μεγάλη και ευρύχωρος, εκεί ερπετάουν και στην αριθμό ζώα μικρά με τα μεγάλο, εκεί πλοία διαπορεύονται, δράκον ούτως έπλασα σε μπέζιν αυτή. Πάντα προς επροσδοκώσει, είδουν την τροφήν αυτόν εις εύκαιρον, δότος σου αυτή συλλέξουσιν. Ανοίξαντος ότι η χείρα τα σύμπαντα πλησίονται Χριστότητος, αποστρέψαντος δέσου το πρόσωπον ταραχθήσονται. Ατανελείς το πνεύμα αυτόν και εκλείψου και εις τόχον αυτόν επιστρέψουσιν. Εξαποστελείς το πνεύμα σου εκτισήσονται και ανακαινείς το πρόσωπο της γης. Ή το ειδόξα Κυρίως τους αιώνας, εφρανθήσετε Κύριος επί της έργης αυτού. Ο επιβλέπων επί την γη και ποιόν αυτήν τρέμην, ο απτόμενος των ωραίων και καπνίζονται. Άσο το Κυρίο εν τη ζωή μου, ψαλώ το Θεό μου ως υπάρχω. Η την θεία αυτό η διαλογή μου, εγώ δε εφρανθήσουμε από το Κυρίο. Εκλείπει αναμαρτωλή από τη γη και άνομη ώστε μη υπάρχει να αυτού ευλόγη η ψυχή μου τον Κύριο. Ο ήλιος έγνων την δύσιν αυτού έθου σκότος και γέννη τον νύξ. Όσο μεγαλήθη τα έργα σου, Κύριε, πάντα εν σοφία επίσης. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι και νυν και αεί και στους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Αλληλούια, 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 δόξα σοι ο Θεός. Αλληλούια, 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 δόξα σοι ο Θεός. Αλληλούια, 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 δόξα σοι ο Θεός. Η ελπίσιμον Κύριε δόξα σοι. Εν ειρήνη του Κυρίου δεηθόμεν. Κύριε ελέησον. Υπέρ της άνωθεν ειρήνης και της σωτηρίας των ψυχών ημών του Κυρίου δεηθόμεν. Κύριε ελέησον. Υπέρ της ειρήνης του σύμπαντος κόσμου, ευσταθίας των Αγίων του Θεού Εκκλησιών και της των πάντων ενώσεως του Κυρίου δεηθόμεν. Κύριε ελέησον.
ελέησον. Υπέρ του Αγίου οικού τούτου και των μεταπίστεως ευλαβίας και φόβου Θεού ισιόντων εν αυτό, του Κυρίου δεηθόμεν. Κύριε ελέησον. Υπέρ των ευσεβών και ορθοδόξων χριστιανών, του Κυρίου δεηθόμεν. Κύριε ελέησον. Υπέρ του Πατρός και Αρχιεπισκόπου ημών Καλλινίκου, Εις πολλά έτη δέσποτα, Τιμίου Πρεσβυτερίου της Χριστό Διακονίας, παντός του κλήρου και του λαού, του Κυρίου δεηθόμεν. Κύριε ελέησον. Υπέρ του ευσεβούς ημών έθνους, πάσης αρχής και εξουσίας εν αυτό, και του καταξηράν θάλασσαν και αέρα φιλοχρίστου ημών στρατού, του Κυρίου δεηθόμεν. Κύριε ελέησον. Υπέρ της πόλεως ταύτης, πάσης πόλεως και χώρας και των πιστικούντων εν αυτές, του Κυρίου δεηθόμεν. Κύριε ελέησον. Υπέρ ευκρασίας αέρων, εφορίας των καρπών της γης και καιρών ειρηνικών, του Κυρίου δεηθόμεν. Κύριε ελέησον. Υπέρ πλεόντων οδηπορούντων, οσούντων καμνόντων εχμαλώτων και της σωτηρίας αυτών, του Κυρίου δεηθόμεν. Κύριε ελέησον. Υπέρ του ρηστινέ ημάς από πάσης θλίψεως, οργής, κινδύνου και ανάγκης, του Κυρίου δεηθόμεν. Κύριε ελέησον. Αντιλαβούς όσων ελέησον και διαφύλαξον ημάς ο Θεός της η χάρητη. Συ Κύριε. Της Παναγίας Αχράντου, υπερευλογημένης εν δόξου δεσποίνης ημών, Θεοτόκου και αϊπαρθένου Μαρίας, με τα πάντων των Αγίων μνημονεύσαντες σε αυτούς και αλλήλους, και πάσαν την ζωήν ημών Χριστό το Θεό, παραθόμεθα. Ότι πρέπει εσύ πάσα δόξα, τιμή και προσκύνησης, το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύματι, νυν και αΐ και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Κύριε, εκράξαν προς εισάκουσον μου, εισάκουσον μου, Κύριε, εκράξαν προς εισάκουσον μου, πρόσχες τη φωνή της δεήσεως μου. Εν το και κραγένε
μου, Κατευθυνθήτων η προσευχή μου, ως τιμία ενώπιον σου, επάσεις των χειρών μου θυσία εσπερίνη εις ακούσον μου, Κύριε. Εάν με νομίας παρατηρήσεις, Κύριε, Κύριε, εις υποστήσετε ότι παρασύω ηλασμός εστι. Τι σε όνομα σου, Απόστολε, ουρανών ότι την δόξαν διηγήσω του Θεού, αστραπήν ότι τον κόσμο καταβγάζεις φωτισμό, νεφέλη, νεπομβρίους αμφιονάματα, κρατήρα της σοφίας εν Θεότατον, ίνον ημίν αναβρίοντα, τον τας καρδίας εφραίνοντα, οικέτευε τους σωθήνε τας ψυχάς ημών. Ένε και το όνομα σου πεμένα σε Κύριε, υπέμενεν η ψυχή μου εις το λόγον σου, ήλπισεν η ψυχή μου επί των Κύριων. Στήσεν η προσήπο Θεόληπτεμ, ποτάμων εκ παραδείσου προερχόμενον ημίν, κύβωτον της Διαθήκης ιδιέθετο Χριστός, ως θύρα νοητών φως απαστράπτοντα, λυκνίαν εκκλησίαν καταβγάζουσαν, άρτον ζωής θείαν τράπεζαν, ποτήριον Θείου πόματος οικέτευε, τους σωθήνε τας ψυχάς ημών. Από φυλακής πρωίας μέχρι νυχτός, από φυλακής πρωίας ελπίσα το Ισραήλ επί των Κυρίων. Τις ενήν Θεόπτα καλεσόμεν, λειτουργών των μυστηρίων δραστικότατα Χριστού, της σκηνής της νοουμένης αρχιτέκτονα σοφών, τας πλάκας λατομούντατας της χαριτός, των νόμων γεγραφότατων και νότατων, των εξιών προερχόμενων και δια σου κηρυτόμενων, οικέτευε τους σωθήνε τας ψυχάς ημών. Ότι παρά το Κυρίο το έλεος και πολύ παρά αυτό λύτρωσης, και αυτός λυτρώσε τον Ισραήλ εκ πασών των ανομιών αυτού. Τις εκαλέσομεν δόξεμ θησαυρών το ουράνιον, χαρισμάτων ασφαλή, ιατρό και των ψυχών, και των σωμάτων ακριβή, του Παύλου συνεργάτη και συνεκδήμων τας πράξεις, Αποστόλων εκτιθέμενων, πολλά λουκά τα ονόματα, η αρετής υπεπίκεν,
οικέτευε τους σωθήνε τα ψυχάς ημών. Ενείτε τον Κύριον πάντα τα έθνη, επενέσατε Αυτόν πάντες οι λαοί, τις εθεωρήμων προσθέξομαι, μαθητήν ότι μην ευηγγελίσω τον Χριστόν, ιατρών ότι τα πάθη θεραπεύεις των ψυχών, λιχνίαν νόητον φως απαστράψασαν, κρυπίδα και θεμέλιο της πίστεως, σιγάρι μην διεχάραξας το πάσευ των Ευαγγέλιων, οικέτευε τους σωθήνετας ψυχάς ημών. Ότε κρατιότερος του εφημάης και η αλήθεια του Κυρίου μένει στον αιώναν, της εν προσήπο θαυμασίε, θεωρώντων της σοφίας διδαγμάτων αψευδή, συγγραφέα πρακτικών της Αποστόλων διδαχής και στήλων ευσεβίας ακατασύστων, υπήργων εκκλησίας ακαταλυτών. Ευσεβίας ακατάλητον πολλά σου τα προτερήματα και μείζωνα τα χαρίσματα, οικέτευε τους σωθήνε τα ψυχάς ημών. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, Απόστολε Χριστού και των θείων δογμάτων συγγράφε και της Εκκλησίας εδραίωμα. Σίος αλήθως τας εν ζώφο της αγνωσίας καρδίας εις δυσάσα εν το βυθό της απώλειας ελκύσαστε Ιγόριε, διέσωσας ως εξάλλου τρικυμία. Ο παδός γεννόμενος τους γεύους της εκλογής Παύλου, αλλά και μιμήτη
την αησέβαστον μνήμης σου. Και νυν και αη και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Της μη μακάρις είσαι, Παναγία Παρθένε, της μίαν υμνήσης σου, τον αδόχευτον τόκον. Ο χρόνος εκ Πατρός εκλάμψας, Υιός μονογέννης, ο αυτός εξού της αγνής προήλθεν, αυράστος σαρκώθης, εις Θεός υπάρχον, επίση γενόμενος άνθρωπος δήμας, ουκ εις διάδα προσώπων τεμνόμενος, αλεν διαδυφίσεων, ασυχήτως γνωριζόμενος, αυτόν οικέτευε σε μνήμα καρίστε, ελεηθήνε τας ψυχάς ημών. Σοφία όρθη, Ψηλαρών Αγίας δόξης, αθανάτου Πατρός ουρανίου, Αγίου μακαρός, Ιησού Χριστέ, ελθόντες επί την ηλίου δύσιν, ειδώνες φώσε σφαιρινών, κοινόμεν Πατέρα Υιόν και
την γη. Ήρα τους οφθαλμούς μου εις τα όρη, οθενήξει η βοηθεία μου. Η βοηθεία μου παρά Κυρίου, του πείσαντος των ουρανών και την γη. Υπόμεν πάντες εξ όλης της ψυχής και εξ όλης της διανοίας ημών υπόμεν. Κύριε ελέησον. Κύριε Παντοκράτορ Θεός των Πατέρων ημών, δεόμεθα ως επάκουσον και ελέησον. Κύριε ελέησον. Ελέησον ημάς ο Θεός κατά το μέγα ελεός σου, δεόμεθα ως επάκουσον και ελέησον. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Έτι δεόμεθα υπέρ των ευσεβών και ορθοδόξων χριστιανών. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Έτι δεόμεθα υπέρ του Πατρός και Αρχιεπισκόπου ημών Καλλινίκου. Εις πολλά έτη δεσπότα. Και πάσης της εν Χριστώ ημών αδελφότητος. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Έτι δεόμεθα υπέρ ελαίου ζωής, ειρήνης, υγείας, σωτηρίας, επισκέψεως, συγχωρήσεως και αφέσεως των αμαρτιών, των δούλων του Θεού πάντων των ευσεβών και ορθοδόξων χριστιανών, των κατοικούντων και παρεπιδημούντων εν τη πόλη ταύτη, των ενωρητών επιτρόπων συνδρομητών και αφιερωτών της Αγίας Εκκλησίας ταύτης. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Έτι δεόμεθα υπέρ των μακάριων και δημοκτήτωρων του Αγίου Ναού τούτου και υπέρ πάντων των προναβαυσαμένων πατέρων και αδελφών ημών, των ενθάδε ευσεβόσκημένων και απανταχού ορθοδόξων. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Έτι δεόμεθα υπέρ των καρφορούντων και καλλιεργούντων εν το Αγίο και Πανσέπτο ναό τούτο, κοπιόντων, ψαλόντων και υπέρ του περιεστώτος λαού, του απεδεχομένου των παρασού μέγα και πλούσιον έλεος. Κύριε ελέησον. Ότι ελεήμων και φιλάνθρωπος Θεός υπάρχεις, και εσύ την δόξαν αναπέμπομεν, το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύματι, νυν και αεί, και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Καταξίωσον, Κύριε, εν Θείας πέρα ταύτη, αναμαρτήτως φιλευθύνη μας. Ευλογητός η Κύριε ο Θεός των πατέρων ημών και ενετών και δεδοξασμένων το όνομά σου εις τους αιώνας. Αμήν. Γέννητο, Κύριε, το ελεός εφ' ημάς, καθά περιλυπήσαμεν επί σε. Ευλογητός η Κύριε, διδαξώ με τα δικαιώματά σου. Ευλογητός η Δέσποτα, συνετισώ με τα δικαιώματά σου. Ευλογητός η Άγιε, εφώτισώ με τις δικαιωμασίες σου. Κύριε, το ελεός των αιώνα, τα έργα του χειρών σου μη παρήτης. Συ πρέπει ένωση, πρέπει ύμνωση, δόξα πρέπει, το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα, την νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Πληρώσομαι την εσπερίνη δέησιν ημών το Κύριο. Κύριε ελέησον. Αντιλαβούς όσων ελέησον και διαφυλάξον ημάς ο Θεός, της η χάρητη. Κύριε ελέησον. Την έσπεραν πάσαν τελείαν Αγίαν ειρηνικήν και αναμάρτητον παρά του Κυρίου ετισόμεθα. Παράσχου, Κύριε. Συγγνώμη και άφεση των αμαρτιών και των πλημελημάτων ημών παρά του Κυρίου ετισόμεθα. Παράσχου, Κύριε. Τα καλά και συμφέροντα τες ψυχές ημών και ειρήνη το κόσμο παρά του Κυρίου ετισόμεθα. Παράσχου, Κύριε. Των υπόλοιπων χρόνων της ζωής ημών εν ειρήνη και μετανία εκτελέσε παρά του Κυρίου ετισόμεθα. Παράσχου, Κύριε. Χριστιανά τα τέλη της ζωής ημών ανώδυνα ανεπέσχυντα ειρηνικά και καλήν απολογία την επί του φοβερού βήματος του Χριστού
ετισόμεθα. Παρασχού Κύριε. Της Παναγίας Αχράντου, υπερευλογημένης εν δόξου δεσποίνης ημών, Θεοτόκου και αϊπαρθέν Μαρίας, με τα πάντων των Αγίων μνημονεύσαντες σε αυτούς και αλλήλους, και πάσαν την ζωήν ημών, Χριστό το Θεό παραθόμεθα. Ότι αγαθός και φιλάνθρωπος Θεός υπάρχεις, και σε την δόξα να απέμπομεν, το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύματι, νυν και αεί, και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Ειρήνη πάση Και το πνεύμα σου. Τας κεφαλάς ημών το Κυρίο κλείνομαι. Συ Κύριε. Ή το κράτος της βασιλείας σου ευλογημένων και δεδοξασμένων, του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος, νυν και αεί, και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Χριστού τον μαθητήν των του Ευαγγελίου, συγγραφέας σοφότατον, σκεύους της εκλογής, τον ωραίο χαρακτήρα, εν ψυχον πίστη ου εν τες εκκλησίες, απάσες ο έπαινος Λουκάν των Απόστολων, εν ύμνης τιμήσομεν, αυτός γαρε κήρυξε εν τα παράδοξα θαύματα, φωτίσας τους επίγεις θεολογίας ακτίσει δια της χαριτό. Ελέησον ημάς ο Θεός κατά το μέγα έλεος σου, δεομεθά σου επάκουσον και ελέησον. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Ετιδεόμεθα υπέρ των ευσεβών και ορθοδόξων χριστιανών. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Ετιδεόμεθα υπέρ του Πατρός και Αρχιεπισκόπου ημών Καλλινίκου Εις πολλά έτη δεσποτά, και πάσης της εν Χριστώ ημών αδελφότητος. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Ετιδεόμεθα υπέρ του ευσεβούς ημών έθνους, πάσης αρχής και εξουσίας εν αυτό και του καταξηράν θάλασσαν
και αέρα Φιλοχρίστου ημών στρατού. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Έτι δεόμεθα υπερελαίου ζωής, ειρήνης, υγείας, σωτηρίας, επισκέψεως, συγχωρήσεως και αφέσεως των αμαρτιών των δούλων του Θεού, πάντων των ευσεβών και ορθοδόξων χριστιανών, των κατοικούντων και παρεπιδημούντων εν την πόλη ταύτη, των ενωρητών επιτρόπων συνδρομητών και αφιερωτών της Αγίας Εκκλησίας ταύτης και των δούλων αυτού, των εορταζόντων και εορταζούσων, των επιτελούντων την Αγίαν εορτήν και πανηγύριν ταύτην και προσφερόντων τα δώρα ταύτα υγείας και σωτηρίας αυτών υπομέν. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Ετιδεόμεθα υπέρ του διαφυλαχθήνε την Αγίαν Εκκλησίαν και την πόλην ταύτην και πάσαν πόλην και χώραν, από οργής, λοιμού, λοιμού, σεισμού, καταποντισμού, πυρός μαχαίρας, επιδρομής αλλοφύλων, εμφυλίου πολέμου και ευνηδίου θανάτου, και υπέρ του ήλαιον εμένη και ευδιάλακτου γενέσθε των αγαθών και φιλάνθρωπων Θεών ημών, του αποστρέψε και διασκεδάσε πάσαν οργήν και νόσον την καθημών κινουμένην και ρίσαστε ημάς εκ της επικειμένης δικαίας αυτού απειλής και ελεήσε ημάς. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Ετιδεόμεθα και υπέρ του εισακούσε Κύριον των Θεών ημών, φωνής της δεήσεως ημών των αμαρτωλών και ελεήσε ημάς. Κύριε ελέησον. Επάκουσον ημών ο Θεός σωτήρ ημών, η ελπίς πάντων των περάτων της γης και των ενθαλάσσι μακράν, και ήλαιος γενοημήν δέσποτα επί τες αμαρτίες ημών και ελέησον ημάς. Ελεήμων γάρ και φιλάνθρωπος Θεός υπάρχεις και εσύ την δόξαν αναπέμπομεν, το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα την νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Ειρήνη πάση Και το πνεύμα σου. Τας κεφαλάς ημών το Κυρίο κλείνομαι. Συ, Κύριε. Δέσποτα πολυέλε, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός ημών, πρεσβείες της Παναχράντου Δεσποίνης ημών Θεοτόκου και η Παρθένου Μαρίας, Θεία δυνάμου τιμίου και ζωπιού Σταυρού, προστασίες των τιμίων επουρανίων θεοδυνάμεων σωμάτων, οικεσίες του τιμίου ενδόξου προφήτου προδρόμου και βαπτιστού Ιωάννου, των Αγίων ενδόξων και πανεφήμων Αποστόλων, των Αγίης Πατέρων ημών, μεγάλων ιεραρχών και οικουμενικών διδασκάλων, Βασιλείου του Μεγάλου, Γρηγορίου του Θεολόγου και Ιωάννου του Χρυσοστόμου, Αθανασίου και Κυρίλλου, Ιωάννου του Ελεήμονος, Πατριαρχών Αλεξανδρίας, Νικολάου του Ενμύρη, Σπυρίδωνος Επισκόπου Τριμηθούντος, Νεκταρίου Επισκόπου Πενταπόλεως, Διονυσίου Επισκόπου Αιγίνης, Λουκά Επισκόπου Συμφέρου Πόλεως των Θαυματουργών, των Αγίων Ενδόξων Μεγάλων Μαρτύρων, Γεωργίου Τροπεοφόρου, Δημητρίου του Μυροβλήτου, Θεοδόρ του Τύρος και Θεοδόρ Στρωτιλάτου, Μινά του Θαυματουργού, των Ιερομαρτύρων Χαραλάμπους και Ελευθερίου, Γνατή του Θεοφόρου και Πολυκάρπου Σμύρνης, των Οσίων και Θεοφόρων Πατέρων ημών,
της Οσίας Μητρός ημών Θεοδόρας Βασιλής της Άρτης, του Αγίου Μαξίμου του Γρεκού, του Αγίου Παρθενίου Επισκόπου Ροδοβυσδίου, πάντων των Αγίων, των διαλαμψάντερα, Μητροπόλη και Επαρχία ταύτη, των Αγίων και Δικαίων Θεοπατώρων Ιωακήμ και Άνης, του Αγίου Αποστόλου και Ευαγγελιστού Λουκά, που και τιμνή επιτελούμεν και πάντων σου των Αγίων, ευπρόσδεκτοποιήσον τη δέησιν ημών, δώρης ημίν την άφεση των παραπτωμάτων ημών, σκέπασον ημάς τη σκέπτων τερίγων σου, αποδίωξον μας παντεχθρών και πολέμιων, ειρήνευσον ημών τη ζωή, Κύριε, ελέησον ημάς και τον κόσμο σου και σας ψυχάς ημών αγαθός και φιλάνθρωπος. Θεοτόκε Παρθένε και χαριτωμένη ο ευλογήσας πεντεάρτους εν τη ερήμων και εξ αυτών 5.000 άνδρας χορτάσας. Αυτός ευλόγησον τους άρτους τούτους των σύτων, των ίνων και το έλεον και πλήθνων αυτά, εν τη Αγία Εκκλησία ταύτη, εν της οίκης των εορταζόντων και το κόσμο σου άπαντη, και τους εξ αυτών μεταλαμβάνοντας πιστούς δούλους σου αγίασον. Ότι εσύ ο ευλογών και αγιάζω τα σύμπαντα, Χριστέ ο Θεός ημών, και εσύ την δόξαν αναπέμπομεν, συν το ανάρχος Πατρί και το Παναγίο και αγαθό και ζωοποιό σου πνεύματι, νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Πλούσιοι επτόχευσαν και πείνασαν, οι δε εξητούντες των Κύριων, ουκ ελαττωθήσονται παντός αγαθού. Πλούσιοι επτόχευσαν και πείνασαν, οι δε εξητούντες των Κύριων, ουκ ελαττωθήσονται παντός αγαθού. Πλούσιοι επτόχευσαν και πείνασαν, οι δε εξητούντες των Κύριων, ουκ ελαττωθήσονται παντός αγαθού. Χάρις
της χειλεσής σου Λουκά, πυρηνή γλώσση εξεχήθη Απόστολε, και γλώσσα πύρος εδείχθης, λόγους εκπέμπων φωτός, της φωτός αξίης το κηρύγματι, βολίδας φλεγούσας δε, της το σκότος ποθήσασι, γράφων διδασκών, το σεπτών Ευαγγέλιον, και ως μη ζωής, τη ζωήν όντως θέλουσιν, ο Φθήσος Παύλος έφυσεν, ον έσχες διδάσκαλον, ως μη θάνατον δε πάλιν, της μη ζωήν αγαπήσασι. Αλλήμην ειρήνην και ζωήν και φως παράσχου, και μέγα έλεος. Εις πάσαν την γην εξήλθεν ο φθόγκος αυτού, και εις τα πέρατα της οικουμένης τα ρήματα αυτού, έγνομεν εκ των λαγώνων τοσών, καθα περίπας την το λόγον ασφάλιαν, ον έθισεν Θεός μίσταμ, επιπεγράψε ημίν περί των πραγμάτων επεχείρησας, ο πεπληφόρησε και καθώς υπαρέδωκαν, ή πριν αυτόπτε, ον και εσείς ως γεγονάς υπηρετήστε της του λόγου σαρκώσεως, ον μετά την Ανάσταση εις Εμαούς ευλέψας και καιωμένη καρδία, με τα Κλεόπας συνέφαγες, αυτού Θείας θέρμης και ημών των σετιμόντων τας ηχάς πλήρωσον. Οι ουρανοί διηγούνται δόξαν Θεούν πίση, δε χειρόν αυτού αναγγέλει το στερέωμα. Χαίρε ο μόνος γράψας ημίν, το χαίρε χαίρο της αγνής Ευαγγέλιον, και ταύτην Κυρίω τόκον, υπόντα το βαπτιστήν, εγαστό σου γράφεις και τη σύλληψην, και λόγου της άρκωσιν πειρασμούς και τα θαύματα, λόγους και πάθη, το σταυρό και το θάνατον, και την έγερσιν υπερίδες και άνοδον, πνεύματος τες την κάθοδον, κηρύκοντας πράξεις θε, και εξαιρέτως του Παύλο, ου περεδείχθης συνέκδημος, ακέστορ και μίστα, και φωστήρ της Εκκλησίας, ειν φρούρη πάντοτε. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, παν σοφέ αλίευ, Αγίε αθήτα, εργάτα του σωτήρος, και θρίαμβε τον αυτού παθημάτων, ότι κτίσιν τη πίστη διαδράμων και της πλάνης
Σήμερα, αδελφοί μου, γιορτάζει ένας από τους αστέρες της Εκκλησίας μας, ο Άγιος Λουκάς. Ποιος ήταν ο Άγιος Λουκάς? Δεν αρκεί να ακούμε το όνομα, δεν αρκεί να πανηγυρίζουμε τη μνήμη ενός Αγίου, πρέπει να προσπαθούμε να γνωρίσουμε το βίο του και να μιμούμαστε τις αρετές του. Όπως είπε ο Ιερός Χρυσόστομος, εορτή Αγίου είναι μίμηση του Αγίου. Το όνομα του Αγίου Λουκά έχει σημασία. Η λέξη Λουκάς, όπως λένε οι φιλόλογοι, προέρχεται από τη λατινική λέξη lux, που σημαίνει φως. Σχετική είναι η λέξη λύκειο, που σημαίνει το σχολείο που φωτίζει. Λουκάς σημαίνει φωτεινός, λαμπρός. Δεν ήταν βέβαια πάντα φωτεινός, αρχικά ήταν ειδωλολάτρης. Γεννήθηκε τότε που όλοι λάτρευαν την κτήση και όχι τον δημιουργό. Ήταν Έλληνας στην καταγωγή, πατρίδα του η Αντιόχεια, μεγάλο κέντρο του ελληνισμού στην Ανατολή. Το επάγγελμά του ιατρός. Είχε και ταλέντο κατά την παράδοση να ζωγραφίζει εικόνες. Ασκώντας την ιατρική βρέθηκε στη Θήβα της Βιωτίας, όπου άκουσε τον Απόστολο Παύλο. Γνωρίστηκε μαζί του, πίστεψε στο Χριστό, βαπτίστηκε χριστιανός και ονομάστηκε Λουκάς. Από τότε ακολούθησε τον Παύλο. Η ζωή του Παύλου όμως δεν ήταν σαν τη ζωή που σήμερα θεωρούμε χριστιανική. Ήταν ζωή σκληρή. Είχε φτώχεια, ταλαιπωρία, διωγμούς, ναυάγια, μαρτύριο, σταυρό. Για τους χριστιανούς τότε αυτό σήμαινε χριστιανισμός. Πόσες φορές δεν καταδιώχθηκε ο Παύλος, δεν συνελήφθη, δεν μαστιγώθηκε, δεν εφυλακίστη, δεν λιθοβολήθηκε από Ιουδαίους και ειδωλολάτρες. Και τέλος αποκεφαλίστηκε στη Ρώμη. Σε όλες αυτές τις περιπέτειες ο Λουκάς δεν εγκατέλειψε τον Παύλο.
Έμεινε κοντά του στις περιοδίες, στις ασθένειες, στις θλίψεις μέχρι το τέλος. Μεταξύ των συνεργατών του Παύλου κορυφαία θέση έχει ο Λουκάς, για τον οποίο λέει Λουκάς ο ιατρός, ο αγαπητός. Όσες φορές ασθενούσε ο Παύλος και είχε ανάγκη ιατρικών περιποίησεων, ο Λουκάς ήταν παρόν. Ο Λουκάς δεν είδε τον Ιησού με τα μάτια του. Άκουσε όμως το κήρυγμα εκείνων που υπήρξαν αυτόπτοι και υπηρέτε του λόγου. Σχημάτισε έτσι σαφή εντύπωση ώστε να μπορεί να δώσει πιστή εικόνα για τον Κύριο, για τους Αποστόλους, για τη ζωή της πρώτης Εκκλησίας. Πίστεψε βαθιά και αυτό που πίστεψε το κήρυξε, και όταν ο Απόστολος Παύλος τέλειωσε το δρόμο του, ο Λουκάς έφυγε από τη Ρώμη. Άρχισε να περιοδεύει, να κηρύττει το Ευαγγέλιο του Χριστού, γύρισε όλη την Ελλάδα και τέλος επανήλθε στα μέρη των Θηβών, όπου κατά μία παράδοση έγινε επίσκοπος και παρέδωσε ειρηνικά εκεί την Αγία του Ψυχή, 80 ετών σε ηλικία. Κήρυξε με τη γλώσσα του, κήρυξε με τη ζωή, με το παράδειγμά του, κήρυξε με τα θαύματά του. Όμως θα κηρύττει στους αιώνες με τα θεόπνευστα συγγράμματά του, το Ευαγγέλιο που έχει γράψει και τις πράξεις των Αποστόλων. Όποιος διαβάζει το κατά Λουκάν Ευαγγέλιο νομίζει ότι βλέπει να παρελάβει μπροστά το βίος του Ιησού Χριστού σαν σε κινηματογραφική ταινία. Κάποιος σοφός είπε ότι από όλα τα βιβλία που διάβασε, εκείνο που του προκάλεσε μεγαλύτερη συγκίνηση ήταν αυτό, το Ευαγγέλιο του Λουκά, το οποίο χαρακτηρίστηκε Ευαγγέλιο της αγάπης, της συγγνώμης, των νικτυρμών, της εσπλαχνίας του Θεού. Το Ευαγγέλιο είναι χαρά. Ο Λουκάς αρχίζει από τον Ευαγγελισμό της Θεοτόκου με το χαιρετισμό του Γαβριήλ «Χαίρε και χαριτωμένη». Προχωρεί με τη γέννηση του Χριστού και το αγγελικό μήνυμα «Ευαγγελίζομαι ημίν χαράν μεγάλη». Και τελειώνει πάλι με τη χαρά των Αποστόλων, όταν είδαν τον Χριστό να αναλαμβάνεται στους ουρανούς και αυτοί προσκυνήσανται σε Αυτόν υπέστρεψαν εις Ιερουσαλήμ με τα χαράς μεγάλης. Η χαρά είναι ο Χριστός. Όποιος δοκιμάσει, πλησιάσει, πιστέψει όπως ο Λουκάς, βλέπει ότι η λύπη γίνεται χαρά και το σκοτάδι γίνεται φως. Ο Λουκάς ήταν ιατρός σωμάτων που έθετε την επιστήμη του στην υπηρεσία κάθε πονεμένου ασθενού συνανθρώπου του. Είχε όμως και αυτός ανάγκη ιατρού της ψυχής του. Βρήκε τον ιατρό στο πρόσωπο του Παύλου, ο οποίος τον οδήγησε στο θεραπευτήριο της Εκκλησίας. Αλλά και ο Παύλος, προτού θεραπεύσει τον Λουκά, είχε δεχθεί τη θεραπεία από τον ίδιο τον Κύριό μας, τότε που πήγαινε στη Δαμασκό. Αδελφοί μου, όλοι μας έχουμε ανάγκη θεραπείας, ψυχικής, σωματικής, στο θεραπευτήριο της Εκκλησίας μας, όπου ο ιατρός των ιατρών, ο Κύριος ημών Ιησούς Χριστός, προσφέρει το φάρμακο και τη θεραπεία μας. Ας πλησιάσουμε τον Κύριο για να βρούμε, όπως ο Λουκάς, την αιώνια θεραπεία της ψυχής μας. Γέννητο. Νίνα πολύ των δούλων σου, Δέσποτα κατά το ρήμα σου εν ειρήνη, ότι είδον η οφθαλμή μου το σωτηριόν σου, ο ητήμας κατά πρόσωπον πάντων των λαών, φως της αποκάλυψης εθνών και δόξαν λαού σου Ισραήλ. Εις πολλά έτη Δέσποτα, Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος ο θάνος ελέησον ημάς, Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος ο θάνος ελέησον ημάς, Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος ο θάνος ελέησον ημάς, δόξα Πατρί και Αγίο Πνεύματι και νυν και αεί και στους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Παναγία Τριάς ελέησον ημάς. Κύριε, ηλάσι τις αμαρτίες ημών. Δέσποτα, συγχώρησον τας ανομίας ημίν. Άγιε, επίσυψε και ίεσαι τας ασθενείας ημών. Εν και τροματός σου, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι και νυν και αεί και στους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Πάτερ ημών, ο εν της ουρανής, εχθέτω το όνομά σου, ερθέτω η βασιλεία σου ή το θέλημά σου. Όσοι τον ονό και επί της γης, των άρτων ημών των επιούσων, δώσει μην σήμερον και άφηση μην τα οφειλήματα ημών. Ως και εμείς αφοί με τους οφέτες ημών, και εμείς ενέγγις ημάς εις πειρασμών. Αλλά ρίσε ημάς από του πονηρού. Ότι σου εστίν η βασιλεία και η δύναμις και η δόξα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Απόστολε Άγιε και Ευαγγελιστά Λουκά, πρέσβευε το ελεημόν η Θεό, ειν απτεσμα των άφεσιν
παράσχητες ψυχές ημών. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι. Και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Σε τη μεσητεύσασαν τη σωτηρία του γένους ημών, ανυμνούμεν Θεοτό και Παρθένεν, της ακίγαρτη εξού προσληφθήσιν, ο Υιός σου και Θεός ημών, το διασταυρού καταδεξάμενος πάθος, ελυτρώσατο ημάς εκθοράς ως φιλάνθρωπος. Κύριε ελέησον. Ευλογία Κυρίου και έλεος αυτού έλθει εφημάς, τη αυτού θεία χάρη και φιλανθρωπία πάντοτε νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Δόξα σοι Χριστέ ο Θεός, η ελπίσιμον δόξα σοι. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Δέσποτα Αγίε ευλόγησον. Χριστός ο αληθινός Θεός ημών, τες πρεσβείες της Παναχράντου και Παναμόμου Αγίας Αυτομητρός, δυνάμει του Τιμίου και Ζωπίου Σταυρού, προστασίες των Τιμίων Επουρανίων Θείων Δυνάμενα Σωμάτων, οικεσίες του Τιμίων Δόξου Προφήτου Προδρόμου και βαπτιστού Ιωάννου, των Αγίων Δόξων και Πανεθήμων Αποστόλων, των Αγίων Δόξων και Κατοινικών Μαρτύρων, των Οσίων και Θεοφόρων Πατέρων ημών, της Οσίας Μητρός ημών Θεοδόρας Βασιλής Ισάρτης, των Αγίων και Δικαίων Θεοπατώρων Ιωακήμ και Άνης, του Αγίων Δόξου Αποστόλου και Ευαγγελιστού Λουκά, του τιμήμην επιτελούμεν και πάντων σου των Αγίων, ελεήσε και σώσε ημάς, ως αγαθός φιλάνθρωπος και ελεήμων Θεός. Έτι δέσποτα. Διευχών των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός, ελέησον και σώσον ημάς. Διευχών του Αγίου Δεσπότου ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός, ελέησον και σώσον ημάς. Η Αγία Τριάς διαφυλάξει και σώσε πάντα ημάς. Καλησπέρα σας και το χρόνο χρόνια πολλά. Μία ανακοίνωση ότι το Σάββατο το πρωί στον Αγιάννη το Θεολόγο θα τελέσουμε το 40ήμερο μνημόσυνο του Αρτινού Επισκόπου Χριστιανοπόλεως, υπηρετούσε στην Αρχιεπισκοπή Αυστραλίας, Παύλου Λάιου. Ήταν αρτινός στην καταγωγή, το μνημόσυνο το κάνει η Ιερά Μητρόπολη και βέβαια οι συγγενείς του της ευρύτερης οικογένειας, οι οποίοι βρίσκονται στην Άρτα. Επίσης, ήθελα να σας θυμίσω ότι όπως κάθε χρόνο, έτσι και φέτος, 22 προς 23 του μηνός Οκτωβρίου, δηλαδή Τρίτη προς Τετάρτη που μας έρχεται, θα τελέσουμε στον Άγιο Δημήτριο Ιερά Αγρυπνία και εκεί στην Αγρυπνία θα λειτουργήσουμε με τη Θεία Λειτουργία του Αγίου Ιακώβου του Αδελφοθέου, διότι 23 του μηνός είναι η μνήμη του Αγίου Ιακώβου του Αδελφοθέου. Βέβαια φέτος είναι διπλό το πανηγύρι, γιατί 23 του μηνός Οκτωβρίου είναι και η ανακομιδή των λειψάνων του Παπαθανάση του Χαμακιώτη, του οποίου, όπως θα θυμόσαστε ίσως, λείψανο μας έφερε και κατέθεσε στον Άγιο Δημήτριο ο Σεβασμιότατος Μητροπολίτης Κηφισίας Κύριος Κύριλλος. Βρίσκεται και στον Άγιο Δημήτριο το λείψανο, θα έχουμε την ευκαιρία να το προσκυνήσουμε, και ο οποίος Παπαθανάσης ο Χαμακιώτης είχε τελειώσει την Ιερατική Σχολή της Άρτας και ήταν πνευματικός πατέρας του πατρός Ιακώβου, του μετέπειτα Μητροπολίτη Αργολίδος και παλιότερα ιεροκήρυκα της Άρτας, του Παπαθανάση του Φακίνου, του Γενικού Αρχιερατικού Επιτρόπου δηλαδή της Μητροπόλεως, και συνδεόταν πνευματικά και με τον μακαριστό Μητροπολίτη Άρτης, τον Ιγνάτιο τον Τζίγκρη, διότι εκεί στο Μαρούσι που λειτουργούσε ήταν η ευρύτερη Μητρόπολη Αττικής και Μεγαρίδους, και όπως ξέρετε ο μακαριστός Άρτης Ιγνάτιος ο Τσίγκρης ήταν μεγαρεύς, ήταν από τα Μέγαρα και ήταν ιεροκήρυκας της τότε ενιαίας Μητροπόλεως Αττικής και Μεγαρίδους. Ο Παπαθανάσης ο Χαμακιώτης το μεγάλο στάδιο της ιερατικής του πορείας το διήνυσε στην Ερατζιώτισσα, η οποία βρίσκεται στο Μαρούσι. Έτσι λοιπόν επαναλαμβάνω ότι την Τρίτη προς Τετάρτη, 22 προς 23 του μηνός, στον Άγιο Δημήτριο, 8.30 ώρα το βράδυ, θα τελέσουμε Ιερά Αγρυπνία για να τιμήσουμε με αυτόν τον τρόπο και τον Άγιο Ιάκωβο τον Αδελφόθεο, τελώντας τη Θεία Λειτουργία του Ιακώβου του Αδελφοθέου, αλλά
και τον Παπαθανάση το Χαμακιώτη, ο οποίος κατετάγει πολύ πρόσφατα στο Αγιολόγιο της Ορθοδόξου Εκκλησίας και σήμερα είναι ένας μεταξύ των οσίων τους οποίους προσκυνάμε.